Ρεγκίνα, μιλάμε τελευταία για εργονομικές καρέκλες, εργονομικά ψαλίδια, εργονομικά εργαλεία γενικότερα. Τι είναι η εργονομία? Γιατροί, μηχανικοί, αρχιτέκτονες, φυσικοθεραπευτές και άλλες ειδικότητες ενωθήκαμε ώστε να μπορέσουν να γίνουν τα εργαλεία και τα μηχανήματα και ό,τι σκεύος έχουμε και χρησιμοποιούμε συχνά με τέτοιο τρόπο ώστε να γίνει πιο φιλικό στο ανθρώπινο σώμα. Αυτό λοιπόν υπάρχει εδώ και χρόνια. Τελευταία έχουμε αρχίσει να μιλάμε για τη στασιολογία, όπου είναι η επιστήμη, όπου αντί να έχουμε εστιαστεί στα εργαλεία και στα μηχανήματα που χρησιμοποιούμε, εστιαστήκαμε στον άνθρωπο, στην όρθια στάση του ανθρώπου, η οποία έχει επηρεαστεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια λόγω της χρήσης των υπολογιστών και της αλλαγής του τρόπου ζωής. Από έξω έχουμε μεταφερθεί μέσα και έχει αλλάξει αυτή η στάση του σώματος, πώς αυτό έχει επηρεαστεί. Η στασιολογία λοιπόν ασχολείται με αυτό και πώς να χρησιμοποιούμε καλύτερα και πιο σωστά, ώστε να καταπονούμαστε λιγότερο με όλα αυτά τα εργονομικά εργαλεία, μηχανήματα και σκεύη.